Το έχετε πάρει απόφαση ότι θα κλέψετε την παράσταση το καλοκαίρι? Αυτά δεν τα ξέρει κανένας. Εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε καλύτερο για να πετύχει μια δουλειά η οποία, αυτό που λέγει προηγουμένως ο Βασίλης, και όσο και αν φαίνεται παράλογο για τους από εδώ, γιατί ξέρει, έχουμε χωρίσει από εδώ και από εκεί, λοιπόν, τους από εδώ, μια ποιοτική επιθεώρηση. Ποιοτική επιθεώρηση με την έννοια δηλαδή ότι δεν ντρέπεσαι ή δεν απορρίπτεις τίποτα. Ναι. Βασίλη, γιατί αεροπλάνο το σκηνικό? Νομίζω ότι ξεκίνησε από την ιδέα του αυτής της μεταφοράς ενός μυστηριώδους ατόμου που συνέβη κάποια στιγμή. Παραπέμπει στην υπόθεση Τσαλάνου. Δεν είναι ακριβώς την υπόθεση ο Τσαλάνου. Παραπέμπει ότι τέλος πάντων κάτι φεύγει από εδώ για να πάει κάπου σε ένα μέρος άλλο. Αλλά δεν είναι ο Τσαλάνου. Και εκείνη η έκπληξη, μία από τις μικρές εκπλήξεις βεβαίως της παράστασης, τι είναι. Αυτό ήταν η κεντρική ιδέα. Έχετε άγχος, γιατί οι μέρες που περνάμε είναι λίγο περισσότερο ιδιαίτερες από ό,τι συνήθως? Ότι ο κόσμος έχει περισσότερη ανάγκη από χιούμορ όσο ποτέ αυτές τις μέρες. Εσείς έχετε αγχωθεί ότι πρέπει, και δεν ξέρω και πόσο δύσκολο είναι υπό τέτοιες συνθήκες να κάνετε τον κόσμο να γελάσει? Νομίζω ότι πράγματι για την επιθεώρηση αυτή είναι μία λεπτή στιγμή της. Όχι μόνο για τη δικιά μας επιθεώρηση, γενικώς για την επιθεώρηση. Τι θέλω να πω? Το βλέπουμε και από τον κόσμο, το βλέπουμε και από τις δημοσκοπήσεις. Ο κόσμος αντελήφθη ότι τα πράγματα πλέον δεν είναι αστεία. Ναι. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Ναι. Πέφτουν και βόμβες άμα χρειαστεί. Ναι. Και σκοτώνονται άμαχοι, ψυχρό και από λάθος. Έχει καταλάβει ότι είναι πάρα πολύ σοβαρά τα πράγματα. Και γι' αυτό βλέπουμε και μία συσπήρωση, που εγώ δεν θα την έλεγα συσπήρωση προς την κυβέρνηση, τη συγκεκριμένη, αλλά προς την κυβέρνηση αυτού του κράτους, του έθνους. Ναι. Όποια και να ήταν, το ίδιο θα συνέβαινε. Άποψή μου βέβαια. Σε αυτή τη στιγμή λοιπόν, όπου αντιλαμβανόμαστε ότι τα πράγματα δεν είναι όπως τα φανταζόμαστε, όπου κολώνει η Ρωσία, σκοτώνονται οι Κινέζοι και ύστερα από 5 μέρες που κάναν τσαμπουκά η Κίνα, εντάξει, να τα βρούμε, παίρνει το δάνειο η Ρωσία, ο κύριος Κόφι Άναν κάνει βόλτες, πάει και έρχεται, δεν συμβαίνει τίποτα. Δεν ξέρω το ευρώ. Μιλάμε τώρα για... Μέχρι και ο ΙΕ λέει, μα τι σημαίνει κάτι, ναι, καλά πάρε με να μου πεις και θα δούμε τι θα γίνει. Κατάλαβε ο κόσμος ότι τα πράγματα δεν είναι αστεία, δεν είναι όπως μας τα λένε τα κανάλια και τηλεοράσεις, ότι άιντε, πάρουμε τους γκράδες και αυτό. Ναι. Και... άλλο το συνέστημα και άλλο η πολιτική πρακτική. Είναι δύσκολο λοιπόν να βρεις ακριβώς ποια είναι η λεπτή διαχωριστική γραμμή της σάτιρας, του χιούμορ και του γέλιου. Ναι. Είναι, ομολογώ ότι περιμένω με πολύ μεγάλη περιέργεια να δω πώς θα συνδυαστούμε με τον κόσμο. Βέβαια. Το περιμένω είναι με πολύ μεγάλη περιέργεια. Εγώ θέλω ήσυχος, γιατί ναι, ξέρω ότι τα κείμενα είναι πάρα πολύ καλά. Έχουν ήθος τα κείμενα, αυτό που λέει ο Γιώργος. Ο πολιτισμός, τον πολιτισμό το συναντάς, και το ήθος και την ομορφιά το συναντάς και στον πιο λαϊκό άνθρωπο, όταν τα έχει. Ακριβώς. Έτσι. Λοιπόν, εμείς τα έχουμε αυτά, η δουλειά του Δελφιναρίου. Οπότε ξεκινάει από γερή βάση η ιστορία, ναι, και είναι και σημαντικό. Μόνο έχει αυτό καλά σκέφτομαι, θεμέλια. Ξέρεις, Κατερίνα, δεν σκέφτομαι ποτέ τι θα γίνει στο ταμείο, τι θα γίνει, ναι, μετά. Θέλω εγώ, όταν θα βγω στη σκηνή, να ξέρω ότι αυτό που κάνω να εγώ μην και αυτό... οι άλλοι, ναι, μπορώ να κοιτάξω στα μάτια τον κόσμο και πω, μάλιστα, αυτό σας φτιάξει. Λοιπόν, για να και δούμε... αυτό είναι καλό. Τι θα κάνετε εσείς, μια άλλη ιστορία. Ωραία, για να δούμε τι λέει ένας από τους συνεργάτες, τους δικούς σας, ο Τόνι Άντωνη, σχετικά με την παράσταση. Ο ρόλος μου εδώ πέρα είναι... ο ρόλος μου... Α, ναι, έχω ρόλο, ξέρεις. Όχι, είμαι τσατισμένος τώρα γιατί μου δίνουν καμαρίνη, καταλάβες. Και όπως ο Σιμίτης θέλει τον Γερμανό του, και εγώ θέλω τον καμαρίνη μου. Έχω άδικο, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εδώ κατά τα άλλα γίνεται μια μεγάλη υπερπαραγωγή, όπως βλέπετε εσείς. Δεν υπήρχε περίπτωση δηλαδή να εργάζομαι εγώ σε ένα θέατρο και να μην γίνει μεγάλη υπερπαραγωγή. Και ο Σιμίτης θέλει τον Γερμανό του, ο θεατής θέλει το Δελφινάριό του, γι' αυτό και εμείς κάναμε αυτά τα πράγματα εδώ. Περνάμε πάρα πολύ ευχάριστα. Πολύ ευχάριστα, γίνονται οι πρόβες πάρα πολύ ήρεμα, χωρίς στρεσάρισμα, χωρίς άγχος. Ήρεμα. Πολύ. Δηλαδή, καταπληκτικά. Τσακίζουμε και τίποτα πίτσες μετά, δεν μας έρευνα μαρασούλες, τίποτα σάντις και περνάμε μια χαρά.
Τόνι Άντωνη με το δικό του πάντα χαρακτηριστικό τρόπο. Ποιοι άλλοι παίζουν εκτός από τον Τόνι Άντωνη? Βέβαια η Έλντα Επανοπούλου. Που την είδαμε κάποια στιγμή και είναι υπέροχη. Είναι ένα Χρονοπούλου, είναι. Ο Σεφερλής. Δικό σας δεν είναι ο Σεφερλής? Ο Μάρκος Σεφερλής είναι δικός μας. Να δούμε τι λέει ο Μάρκος Σεφερλής με αυτή την ευκαιρία. Για πάμε. Κύριε Σεφερλή, πείτε μας δύο λόγια για τον ρόλο σας. Πολύ καλός. Αυτά είναι τα δύο λόγια. Για τον ένα ρόλο, ο οποίος είναι ο Θεοχάρης, ο Στάθης Θεοχάρης, ο ταξιάρχος της ελληνικής αστυνομίας. Μη γελάς, είναι ένας ρόλος τηλεοπτικός κυρίως, ο οποίος έχει κάνει επιτυχία και μου ζητήθηκε να τον ερμηνεύσω και εδώ πάνω στο θεατρικό σανίδι, όπου πιστεύω ότι πρέπει να του δώσω άλλες διαστάσεις. Πρέπει ο Θεοχάρης, αυτός ο τηλεοπτικός ήρωας που σε μέγεθος και μέσα από τη μικρή οθόνη είναι μικρός, εδώ να πάρει άλλες διαστάσεις, να γίνει μεγάλος, πελώριος, όπως του αξίζει ενός έτσι στιβαρού και σκληρού ταξιάρχου. Σε μια τέτοια δουλειά με τέτοιους ηθοποιούς αλλά και ανθρώπους κυρίως είναι φυσικό να περνάμε πάρα πολύ καλά. Οι ώρες περνούν ευχάριστα, κάνουμε τα νούμερά μας, γελάμε και πάνω στη σκηνή αλλά και από κάτω όταν βλέπουμε τους συναδέλφους μας, αλλά κυρίως για μας τους νέους ηθοποιούς που πιστεύω ότι θέλουμε να πάρουμε και πολλά πράγματα και αν έχουμε λίγο το μυαλό και κοιτάμε και τους πιο παλιούς και μεγάλους ηθοποιούς πώς παίζουν, περνάει ακόμα πιο ευχάριστα η ώρα και είναι σαν ένα μάθημα. Μου λέει εμένα, μου λέει πώς θα βγω, μου αξίριστος, πώς θα μιλήσω. Πρέπει λέω συνέχεια στο αυτό που κάνεις, είναι όλο μαύρος, κόκκινος, κίτρινος, βγαίνει πράσινο. Όλα τα χρώματα βάζει στο πρόσωπό του. Έχει όμως πολύ χιούμορ και νομίζω ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ σε όλη την ιστορία. Είναι πολύ καλός και είναι όλοι πολύ καλοί. Δηλαδή πολύ καλά παιδιά. Εσύ τώρα σαν σκηνοθέτης έχεις και την μαγική μπαγκέτα που πρέπει να τους συντονίσεις όλους. Να τους συντονίσω, ναι, όχι να τους διδάξω όμως, γιατί τα παιδιά είναι μια χαρά ταλέντα, δεν συζητάμε. Γιώργο Κωνσταντίνου, όταν βλέπεις τις ειδήσεις το βράδυ, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που σου έρχεται στο μυαλό? Καταρχήν ποιες ειδήσεις το βράδυ? Το βράδυ μπες στο θέατρο μέχρι τη αργά. Όταν τύχει να δεις. Όταν βλέπω ειδήσεις. Όταν τύχει να δεις τις ειδήσεις. Μπορεί να μην είναι το βράδυ, να είναι το απόγευμα. Τι σου έρχεται στο μυαλό? Δεν ξέρω εάν συμβαίνει αυτό το πράγμα και σε άλλους ανθρώπους. Αλλά έχω πάθει μια πόρωση με τις ειδήσεις. Περιμένω πλέον το πιο τραγικό πράγμα. Αλλά έχει γίνει πια. Δηλαδή κάπου, ίσως αυτοάμυνα, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό το πράγμα. Είναι σαν να έχω βγει έξω εγώ από αυτή την ιστορία. Βλέπω τις ειδήσεις. Και θέλω να επηρεαστώ από αυτά τα πράγματα. Αλλά δεν επηρεάζεσαι. Δεν επηρεάζομαι διότι κάπου αμήνει το οργανισμός μου. Δηλαδή είναι εξωφρενικά αυτά που βλέπω, αυτά και αυτά που συμβαίνουν. Αυτό δεν θέλω να αναφερθώ σε λεπτομέρειες. Είναι μια πολύ καλή ερώτηση που θα μπορούσαμε να κάνουμε σε έναν ψυχολόγο. Μα νομίζω ότι και τα κανάλια, ήδη εδώ και αρκετό καιρό, αν βρουν μια άλλη είδηση, τη βάζουν πρώτη. Ναι. Το Ιουγκοσλαβικό. Έχεις δίκιο, Βασίλη. Ως βομβαρδισμοί. Περνάει πολλές φορές, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη. Οι δε διαπραγματεύσεις πολλές φορές δεν παίρνουν καθόλου. Ίσως είναι αυτό το χειρότερο που θα μπορούσε να συμβεί, να συνηθίσουμε πλέον αυτή την κατάσταση. Δηλαδή πια έχει γίνει τόσο πολύ, μετά από 2,5 σχεδόν μήνες, είναι σαν να λέμε στάτους πια, ένα κατεστημένο είναι. Και δηλαδή δεν κάθεσαι πλέον με αγωνία να δεις κάτι που συμβαίνει. Ναι. Είναι τόσο τραγικά και τόσο μεγάλα τα πράγματα. Γιώργο, μέσα από τις ειδήσεις, καταρχάς να ρωτήσω κείμενα, ποιος γράφει? Στην παράσταση, ναι. Ο Μιχαηλίδης, ναι. Ο Μακρύδης, ο Βερίκιος και ο Τσόκαλης. Εκπληκτική συγγραφή. Πάρα πολύ. Εσύ παίρνεις από τις ειδήσεις, να το πω έτσι, εμπνέεσαι από τις ειδήσεις για να βγάλεις χιούμορ, για να σκεφτείς ένα αστείο? Όχι, αλλά από την τηλεόραση, από τα σύριαλ και τα λοιπά, σίγουρα. Ναι. Αυτό γινόταν και πάντα, αλλά τώρα ακόμα περισσότερο τα τελευταία χρόνια. Γιατί δίνεται ευκαιρία για να κάνεις χιούμορ και να. Και περισσότερο στους συγγραφείς, δηλαδή αυτοί που γράφουν. Που γράψαν το άγγιγμα ψυχής. Ναι. Ξέρεις, Κατερίνα, ποιο είναι το λεπτό σημείο της επιθεώρησης σε σχέση με αυτό που λες? Η επιθεώρηση ασφαλώς πρέπει να σατιρίσει, να βγάλει το χιούμορ μέσα από αυτά που συμβαίνουν. Αυτά που συμβαίνουν όμως είναι πάρα πολύ τραγικά. Και εκεί ζητείται ο τρόπος με τον οποίο αυτά θα τα πλησιάσεις και θα βγάλεις, αν όχι γέλιο, θα βγάλεις μια αισιοδοξία.
Ασφαλώς υπάρχει και ο άλλος ο δρόμος. Να αρχίσεις και επί 2,5 ώρες να καταγγέλεις και να λες οι φασίστες, οι αλήτες, οι εκείνοι. Που είναι αλήθεια όλα αυτά, δεν το αμφισβητεί κανένας. Οι κακοί βομβαρδισμοί. Αλήθεια είναι και έτσι είναι πράγματι. Όμως αυτό το κάνουν και οι εκπομπές, το κάνουν και τα ραδιόφωνα, ακριβώς. Το κάνουν και όλος ο κόσμος αυτό κάνει. Εσένα η θέση σου ποια είναι, να μπορέσεις μέσα από αυτό, από αυτή την κατάσταση, την τραγική, ασφαλώς θα υπάρξει και ένα νούμερο καταγγελίας ή και δύο κομμάτια καταγγελίας, αλλά δεν έρχονται για να τους καταγγείλεις και εσύ, όχι. Καταγγέλουν έρχονται όλοι, καταρχάς να καταγγέλουν ωραία, τα πολιτικά κόμματα. Πρέπει να, όχι, πρέπει, δεν είναι μόνο να περάσουν ωραία, πρέπει να βρεις και κάτι που να τους φέρει τουλάχιστον μία αισιοδοξία ή μία συνειδητοποίηση άλλου είδους. Και αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο στη συγκεκριμένη ιστορική στιγμή. Πολύ δηλαδή, λεπτό, πώς θα βρεις την ώρα που ο Κλίντον χαϊδεύει το σκυλάκι του και λέει θα συνεχίσω τους βομβαρδισμούς, το αστείο. Λέει κάτι τραγικό, λέει κάτι άθλιο εκείνη τη στιγμή. Έτσι, λέει κάτι το οποίο σημαίνει ότι θα σκοτωθούν κάποιοι. Ας πούμε, δεν μπορείς να μην σου έρθει στο μυαλό να πεις τι σοϊ πόλεμος είναι αυτό που σκοτώνονται μόνο άμαχοι. Δηλαδή, αν ξαναχτυπήσω, αν γίνει πόλεμος να πάνε κατά τα γούμε όλοι, να είμαστε ήσυχοι. Πραγματικά, είδες λοιπόν το τραγικό. Να πάνε κατά τα γούμε στο στρατό και να είμαστε ήσυχοι. Ναι. Γιατί σίγουρα εμείς δεν θα πάθουμε γιατί τίποτα. Δεν έχει σκοτωθεί ένας στρατιώτης, ποτέ να μην σκοτωθεί κανένας άνθρωπος. Ναι, αλλά λέμε, δηλαδή, πόσα πράγματα έχουν ανατραπεί. Μας είχαν συνηθίσει σε ένα γυάλινο κουτάκι. Μας πείσανε ότι πια ο κόσμος είναι αυτό, εκείνο, το άλλο. Όχι, δεν είναι ο κόσμος έτσι. Εμείς θέλουμε να τον κάνουμε και οφείλουμε να προσπαθήσουμε να τον κάνουμε, αλλά δεν είναι ο κόσμος έτσι. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Λοιπόν, γίνεται μια ανατροπή λοιπόν και σε αυτή την ανατροπή, που η ανατροπή είναι βασικό στοιχείο του κωμικού. Φυσικά. Πρέπει να βρεις ποιο είναι αυτό. Ναι. Που να πεις ναι ρε. Να μην πω και τη λέξη έτσι. Ακριβώς. Είναι δύσκολη. Συμφωνώ πολύ δύσκολη απολύτως μαζί σας. Θα μιλήσουμε πολύ περισσότερο για χιούμορ σχετικά με την επικαιρότητα και με την πολιτική που εκεί πάνω πατάει πάντα μια επιθεώρηση. Και φυσικά θα δούμε τι σχέση έχει ο Φρέντι Γερμανός με τους δύο καλεσμένους που έχουμε σήμερα αμέσως μετά τα διαφημιστικά.